Ναι, κύριε Πρόεδρε. Όχι. Ο Μπάριο Παρού και εγώ δεν είμαστε ακριβώς άστεγοι. Ούτε ψάχνουμε για δουλειά ακόμα. Όχι, δεν σας ζητώ να με βοηθήσετε. Δεν έχω ζητήσει ποτέ βοήθεια από κανένα και ούτε πρόκειται. Άρα πρέπει να κάνετε κάτι. Και αυτό πρέπει να γίνει άμεσα. Εντάξει, κύριε Πρόεδρε. Θα τα πούμε από κοντά την Παρασκευή στο Λευκοϊκό. Ναι. Χαίρετε, κύριε. Κύριε Πρόεδρε, μήπως θα ήταν καλύτερα να ερχόσασταν εδώ στο σπίτι να σας κάνω το τραπέζι? Ωραία. Ναι. Θα σας περιμένω, κύριε Πρόεδρε. Χαίρετε, κύριε Πρόεδρε. Αν ήξερα ότι θα πει ναι, δεν θα το καλούσα. Μάθετε τι τρώνε δημοκρατικής βάρκας. Grace. Μάλιστα, κύριε. Ήρθε το πακέτο του Τίφανης. Βεβαίως, κύριε. Σας το έφεραν σήμερα το πρωί, μισό λεπτό να το βρω. Μάλιστα. Είναι απλό. Δεν είναι και τόσο δύσκολο, Θα της δώσω αυτό το κουτί και θα της πω ότι θέλω να την υιοθετήσω. Απλούστατα. Πού είναι η Άννη? Είναι πάνω στο δωμάτιο της, κύριε. Γράφει πάλι στις φίλες της στο παρατροφείο. Ναι, πάω να πω στον Τρέικ να τη φωνάξει. Εξαιρετικά. Πολύ ωραία. Υπέροχα. Κύριε, δεν υπάρχει λόγος να έχετε τόσο. Άγχος. Είμαι σίγουρη ότι θα την κάνετε το πιο ευτυχισμένο κοριτσάκι στον κόσμο. Ποιος έχει άγχος? Σιγά. Φώναξε. Μάλιστα, κύριε. Yeah.